σε ένα πολύ όμορφο περιβάλλον, μια ζεστή καλοκαιρινή μέρα, έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε την κυρία Χάικε Χένσελ, τη Γερμανίδα βουλευτή, η οποία είχε το σθένος, το θάρρος και το θράσος να πρωτοφωνάξει μέσα στο Γερμανικό Κοινοβούλιο μετά από ένα πύρινο λόγο, το «Είμαστε όλοι Έλληνες». Γι' αυτό και μόνο, εκτός από τους αγώνες που έχει κάνει για την Ελλάδα, την ευχαριστούμε θερμά μέσα από την καρδιά μας και την καλωσορίζουμε. Κυρία Χένσελ, καλώς ήρθατε. Καλημέρα. I start. You? Ich metafrase. In einer sehr schönen Umgebung und an einem sehr heißen Sommertag haben wir die Freude, Frau Abgeordnete. Thank you very much. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Χένσελ, ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο επισκεφτήκατε, ήρθατε στον τόπο μας, βρίσκεστε εδώ πέρα? Frau Hensel, was ist der Grund für Ihre Reise auf die Insel? Ευχαριστώ πολύ για το κάλεσμα. Πρώτα απ' όλα αγαπώ την Ελλάδα και αυτό το πολύ ωραίο νησί σας, αλλά αυτή τη φορά ήρθα και για άλλο λόγο. Ξέρω για την οικονομική κρίση που περνάει η Ελλάδα και για τη δύσκολη κατάσταση που περνάτε εδώ και επίσης για το πρόβλημα με τους μετανάστες, με τους πρόσφυγες. Ήθελα να δω την κατάσταση με τα δικά μου τα μάτια, να δω τι γίνεται με τους λαθρομετανάστες, με τους μετανάστες και τους πρόσφυγες και τι γίνεται με την οικονομία εδώ στη Μυτιλήνη. Ήθελα να δω και να ακούσω από εσάς τι γίνεται, τι προβλήματα έχετε, τι θέλετε να βοηθήσουμε, τι μπορούμε να κάνουμε από τη Γερμανία. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω εάν εσείς πιστεύετε ότι είναι το θέμα ευρωπαϊκό ή μόνο ελληνικό όσον αφορά τους μετανάστες. Ναι. Es ist ganz klar, es ist erstens ein internationales Problem. Wir haben Θέλω να πω ότι είναι πρόβλημα διεθνές. Δεν είναι το θέμα της Ελλάδας μόνη της να παλεύει αυτή την κατάσταση. Έχουμε 60 εκατομμύρια μετανάστες και είναι ευρωπαϊκό πρόβλημα. Και όλες οι χώρες δεν μπορούν να πούν η Ελλάδα πρέπει να λύσει αυτό το θέμα και θα τους αφήσουμε μόνοι τους. Πάνω απ' όλα η Λέσβο δεν μπορεί να έχει την ευθύνη για όλους τους μετανάστες που έρχονται στην Ευρώπη να βρουν καλύτερη ζωή και να βρουν ειρήνη εδώ. Πιο πολύ χρειάζεται η Ελλάδα πιο πολύ υποστήριξη, πιο πολύ υποδομή, πιο πολλά χρήματα για να βοηθήσει τους μετανάστες και να μην είναι μόνη της η Ελλάδα να παλεύει αυτή την κατάσταση. Όσον αφορά αυτά που είδα, για να κλείσουμε αυτό το θέμα της μετανάστευσης, αυτά που είδε στις εγκαταστάσεις, τις υπηρεσίες οι οποίες παρέχονται στους μετανάστες, το πώς διαβιώνουν μέσα στον καταβλισμό, μέσα στο κάμπ, είναι καλές, είναι ικανοποιητικές, τι χρειάζεται επιπλέον? Ja, wir haben uns versucht, in der kurzen Zeit ein Bild zu machen von der Situation. Wir waren ja auch in Molivos. Wir haben uns die Lager angeschaut. Έχουμε μια εικόνα, πήγαμε στο Μόλιβο, πήγαμε στο Καράτεπε, πήγαμε στη Μόρια και στη Τσικαμιά. Είδαμε και την κατάσταση στο λιμάνι της Μυτιλήνης και πρέπει να πω ότι είναι δύσκολη η κατάσταση. Οι Έλληνες δεν έχουν τα μέτρα μόνοι τους να παλέψουν αυτή την κατάσταση με τους μετανάστες και έχει πολύ λίγο προσωπικό που μπορεί να βοηθήσει. Ακούσαμε ότι χρειάζονται πιο πολλά καράβια για τους μετανάστες να πάνε Αθήνα, να έχει πιο πολύ χώρο, γιατί τα εισιτήρια είναι λίγα για τον κόσμο. Και θα πάμε στη Γερμανία και θα ρωτήσουμε κιόλας για πιο πολύ υποστήριξη, για να βρουν οι μετανάστες τρόπο να φύγουν από το νησί, να πάνε Αθήνα,
για το ταξίδι τους, να μπορούν να το συνεχίσουν, να μην χρειάζεται να κάτσουν εδώ. Χρειάζονται πιο πολλά λεφτά, χρειάζεται καλύτερη υποδομή. Είναι η οικονομική κατάσταση, η κρίση η οποία υπάρχει στην Ελλάδα και αυτό είναι ένα θέμα, η μετανάστευση είναι ένα θέμα το οποίο επιβαρύνει περισσότερο και την οικονομία της Ελλάδας, αλλά γενικά και τα προϊόντα που παράγει, και ειδικά τον τουρισμό που έχουμε εδώ πέρα, ο οποίος έχει χάσει γύρω στο 30% από τις αρχές της καλοκαιρινής περίοδου. Έχει υπόψη κάτι, θα μεταφέρει κάποια από αυτά στην Γερμανική Βουλή και ιδίως στην κυβέρνηση η οποία είναι πάρα πολύ αυστηρή με την Ελλάδα. Ja, wir haben eigentlich in den letzten Jahren schon immer dieses strenge Kürzungsprogramm, was viele katastrophale soziale Auswirkungen hat. Wir haben das immer abgelehnt. Εμείς ως κόμμα στη Γερμανία τόσα χρόνια παλεύουμε αντί αυτά τα μνημόνια και αυτά τα μέτρα που πρέπει να πάρει η Ελλάδα, που η κυβέρνηση που λέει πρέπει να πάρει η Ελλάδα. Αυτή η κρίση είναι ευρωπαϊκή κρίση, δεν είναι ελληνική κρίση ή ισπανική κρίση. Πρέπει να βρούμε καινούργιες λύσεις για αυτά τα προβλήματα που ήρθαν ή αυτά τα θέματα που πρέπει να λύσουμε. Δεν φτάνουν τα παλιά τα μέτρα που τα ξέρουμε και δεν μπορούν να αλλάξουν την κατάσταση. Και ο λαός, ο ελληνικός, υποφέρει πάρα πολύ σε αυτή την κατάσταση και δεν είναι σωστό ο λαός να υποφέρει για μια οικονομική κατάσταση που δεν είναι υπεύθυνος μόνος του. Και είναι η ευθύνη της Ευρώπης να βοηθήσουμε και να μην πούμε εμείς τους Έλληνες τι πρέπει να κάνουν, τι είναι το καλύτερο για εκείνους. Εκείνοι πρέπει να βρουν τα μέτρα για να παλέψουν αυτή την κρίση και να βγουν από αυτήν πιο καλοί, να μεγαλώσουν με αυτή την κρίση. Είδαμε και πολλές τουρίστες που βοηθήσαν εδώ, που δείξαν αλληλεγγύη, που υποστηρίζουν τους μετανάστες, που βοηθάν, που δίνουν νερά, που δίνουν φαγιά και νομίζω ότι όλοι μαζί μπορούμε να παλέψουμε αυτό το θέμα. Όχι εδώ είναι οι τουρίστες, εκεί είναι οι Έλληνες, όλοι μαζί μπορούμε να βοηθήσουμε τον κόσμο γιατί όλοι είμαστε άνθρωποι που θέλουμε να ζούμε σε αυτή τη γη. Επειδή ακούω πάρα πολλές φορές, έχω ακούσει και σε ομιλίες της, αλλά και τώρα στην κουβέντα που κάνουμε, την λέξη αλληλεγγύη. Θα ήθελα έτσι για να κλείσουμε και αυτή τη μικρή μας την κουβέντα, να πει στους Έλληνες, τι πρέπει να κάνουν και αν υπάρχει ελπίδα να βγούμε από αυτή την κρίση. Αυτή δεν είναι εύκολη ερώτηση. Ξέρουμε ότι είναι δύσκολη η κατάσταση και οι Έλληνες και οι Ελληνίδες και εμείς βέβαια στεναχωρηθήκαμε με αυτά που γίνανε μετά από το όχι που ψηφίσαμε και με αυτά πώς έγινε η κατάσταση, με τον εκβιασμό που έκανε και η γερμανική κυβέρνηση αντί τους Έλληνες και τις Ελληνίδες. Αλλά είδαμε και πολλή συμπάθεια στον δρόμο, στον κόσμο, στο λαό, στον ευρωπαϊκό λαό, ότι υποστηρίζουν την Ελλάδα και ότι θέλουν να βοηθήσουν και να βρούμε λύσεις από κάτω. Όχι η μεγάλη κυβέρνηση, δεν μπορούν να ψάξουν λύσεις. Πρέπει ο λαός να οργανωθεί και να παλέψει αυτό το θέμα, αυτή την κρίση μαζί. Ο ευρωπαϊκός λαός θα βρει λύσεις. Και στη Γερμανία είδαμε ότι έχουμε καινούρια οργάνωσης αλληλεγγύης που παλεύουν και βοηθούν και που στηρίζουν να παλέψουν την καθημερινότητα στην Ελλάδα, γιατί και όλοι μας που δουλεύουμε, που ζούμε σε δύσκολες κατάστασεις και στη Γερμανία και στην Ελλάδα, είναι δικό μας το θέμα και πρέπει να
να γίνει καλύτερη αυτή η Ευρώπη και όχι Ευρώπη για τους μεγάλους, για τους πλούσιους, μόνο για τους πλούσιους να έρχονται. Και δεν είναι το τέλος της ιστορίας αυτή η κατάσταση τώρα αυτό. Έχουμε ελπίδα για να φτιάξουμε καλύτερη Ευρώπη. Κυρία Χάνσελ, για άλλη μια φορά θέλω να σας ευχαριστήσω που μας παραχωρήσατε αυτή τη μικρή συνέντευξη. Ελπίζω να σας ξαναδούμε σύντομα, όχι μόνο με την ιδιότητα σαν βουλευτή, αλλά και σαν Χάικε να σας φιλοξενήσουμε εδώ πέρα στο πανέμορφο μέρος μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Und ich komme ganz bestimmt wieder. Lesbos ist wunderschön. Und wir planen schon die nächste Delegation, um hierher zu kommen. Und es bleibt weiterhin Bastel und Elenides.